Στην καφετερία βρίσκεται ο Γιώργος Αγγελόπουλος που είναι για πρώτη φορά υποψήφιος προς αποχώρηση αυτή την εβδομάδα. Απέναντί του είναι ο Κώστας Αναγνωστόπουλος για τους μαχητές. 3, 2, 1. Φεύγει ο Κώστας και ο Γιώργος. 4-3 προηγούνται οι μαχητές. Τώρα μπερδεύεται ο Γιώργος Αγγελόπουλος και κάνει πολύτιμο χρόνο στο σημείο με τα σκοινιά. Ένα λάθος θα του κοστίσει αρκετά, με κολοτούμπα πέφτει στην πισίνα ο Αναγνωστόπουλος. Ο πρώην στο χώρο είναι πολύ γρήγορος, πολύ δυνατός παίκτης. Ο Γιώργος μπερδεύεται, ξεχνάει και το μπαλάκι του. Έχει κάνει αρκετά λάθη. Δεν ξέρω αν μπορεί να γυρίσει το συγκεκριμένο μάτς. Τρέχει όμως. Τρέχει, κανένας παίκτης δεν τα παρατάει. Σε κανένα αγώνισμα κανένας παίκτης δεν τα έχει παρατήσει μέχρι τώρα. Και ο Κώστας κουτάει πρώτος μέσα στην πισίνα. Ο Γιώργος Αγγελόπουλος είναι απίστευτο. Έχει φτάσει τον Κώστα. Έχει φτάσει τον Κώστα και τώρα τον προσπερνάει. Παραλίγο να σκοντάψει ο Κώστας.